κύριε Ζαρούνα, πήρε διαστάσεις. Να διορθώσουμε λίγο τον συνάδελφο. Βεβαίως, ναι. πείτε. Δεν είναι το Α400M, A400M, είναι στα αγγλικά που γράφεται, είναι βαρύ μεταγωγικό. Δεν είναι για ένα αέριο εφοδιασμό, είναι τα KC2 και 3 ή το πολύ πιο μεγάλο και πιο σύγχρονο, το A330. Είναι το Airbus, η λέξη. Έχει πολιτική σημασία, διότι αν ήταν για ένα αέριο ανεφοδιασμό, οι permanent tankers, έτσι τα περιγράφουμε, τότε σημαίνει ότι θα υποστήριζαν επιχειρήσεις της RAF, της Βασιλικής Αεροπορίας της Βρετανίας, πέραν της Κύπρου, δηλαδή προς την κατεύθυνση του Ιράν. Δεν είναι αυτό. Το λέμε για να το καλά κάνετε, κύριε αυτό. Ζαρούνα. Καλά κάνετε για να άρα, τα δηλαδή, δεν θα όταν επίσης υπάρχει ακόμα ένα θέμα. Περιγράφει ο Βρετανός Πρωθυπουργός το τι είδους επιχειρήσεις μπορούν να εμπλακούν οι Βρετανοί και λέει αμυντικές επιχειρήσεις. Τι εννοεί? Και επειδή αναφέρεται και στους εταίρους και συμμάχους, λέει, της χώρας του στη Μέση Ανατολή. Υπάρχουν χώρες όπως την Ιορδανία, τον Μπαχρέιν κλπ. Οι οποίοι ήταν παραδοσιακά, ήταν και βρετανικά εδάφη παλαιότερα και παρέμειναν στενοί εταίροι της Βρετανίας. Έναντι αυτών η Βρετανία θεωρεί ότι έχει ηθική υποχρέωση να τους βοηθά και να τους προστατεύει. Πώς θα το πράξει? Αναχαιτίζοντας πυράβλους Ιρανικούς που κατευθύνονται προς αυτά τα κράτη δια της χρήσης της δικής της πολεμικής αεροπορίας. Με αυτή την έννοια είναι αμυντική. Εάν όμως προχωρήσει στο να αναζητήσει τους εκτοξευτές και να τους πλήξει στο ιρανικό έδαφος, πλέον μιλάμε για ναι μεν αμυντική πρόθεση, αλλά επιθετική επιχείρηση. Δηλαδή θα γίνει προσβολή εντός του ιρανικού έδαφους. Κύριε Ζαρούνα, θέλω λίγο επειδή ξέρω ότι έχετε αρκετές γνώσεις και σε επιχειρησιακό επίπεδο. Δεν κάνω το στρατιβό. Δεν είσαστε του στρατού, αλλά έχετε τις απαραίτητες γνώσεις. Πώς φτάσαμε μέχρι εδώ, κύριε Ζαρούνα? Και τι θέλω να πω? Ξεκίνησε όλο, θέλω να πάρουμε λίγο το χρονικό. Ξεκίνησε όλο από την Κυριακή γύρω στο μεσημέρι, στις 12 το μεσημέρι, όταν μεταδόθηκε μια δήλωση του Βρετανού Υπουργού Άμυνας που έλεγε ότι το προηγούμενο βράδυ, δηλαδή το Σάββατο το βράδυ, είχαν αναχαιτιστεί πυράβλοι που είχαν στόχο τις βρετανικές βάσεις ακροτηρίου. Το άφησε έτσι λίγο όμως, δεν το είχε συγκεκριμενοποιήσει, αλλά αυτό ήταν το μήνυμα το οποίο έβγαινε. Προς την κατεύθυνση προς την κατεύθυνση ακριβώς. Δεν αναφέρθηκε στις βάσεις ή στην Κυπριακή Δημοκρατία. Το πήραμε και εμείς χαμπάρι στα κυπριακά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ξεκινήσαμε να ζητάμε ενημέρωση από την εκτελεστική εξουσία, από την κυβέρνηση, με αποτέλεσμα η κυβέρνηση να έρθει να διαψεύσει ότι αυτό εννοούσε ο Βρετανός Υπουργός Άμυνας. Μετά να έρθει ένα διάγγελμα του κύριου Στάρμερ, το οποίο ναι μεν διέψευσε την επίθεση σε τον στόχο την βρετανικές βάσεις, αλλά άναβε το πράσινο φως για τις βρετανικές βάσεις ότι μπορούν να εμπλακούν σε αμυντική συμμαχία με τις Ηνωμένες Πολιτείες και ήρθε το χτύπημα. Σε όλο αυτό, κύριε Ζαρούνα, η κυβέρνηση πού ήταν ακριβώς? Και δεν το λέω επικριτικά, πραγματικά θέλω να καταλάβω. Παρόλο που θα είχα άλλα κίνητρα λόγω άλλης ιδιότητας, θα σας πω ακριβώς επειδή ξέρω ότι είστε αντικειμενικός και δίκαιος, γι' αυτό ρωτώ και αφήνω το καπέλο του υποψήφιου έξω. Ναι, και εγώ το αφήνω. Εδώ θα ξεκαθαρίσουμε, να λέμε αλήθειες, να μην πανικοβάλλεται ο κόσμος. Και τον κύριο Ζαρούνα τον έχουμε χρόνια τώρα να μας αναλύει το τι συμβαίνει. Πάντα ήμουν ειλικρινής και ακριβής σε αυτά που έλεγα, με τα γνώσεως του αντικειμένου. Τι είχε γίνει? Πρώτα ξεκίνησε η ιστορία με τους δύο πυράβλους. Και εμείς νομίζω σε μία λογική ας τα αφήσουμε χαμηλά τα πράγματα. Που δεν είναι κακή. Ναι, αλλά τι είναι, να σας πω τι είναι. Στην πρώτη φάση, όπως το λέω, οι εργοστασιακές μας ρυθμίσεις ως Κύπρος ήταν να μην το μεγαλώνουμε, να μην πλήξουμε τον τουρισμό. Έχει μία εθνική λογική. Βεβαίως και αφού κατερρίφθησαν που κατερρίφθησαν, αν τελειώσει το πράγμα εκεί που είναι, ας το να τελειώσει όσο πιο αθόρυβα γίνεται. Εξού και η πρώτη αντίδραση της κυβέρνησης ήταν αυτή που ήταν. Όμως, στη συνέχεια, όταν άλλα δύο drones αυτή τη φορά, και όχι πύραυλοι, η πρώτη ήταν πύραυλοι, κατευθύνθηκαν προς τη Βρετανική βάση ακροτηρίου και το ένα δεν Μιλάτε κατέπεσε. Τώρα για την Κυριακή το βράδυ. Ναι, δεν κατέπεσε, έπληξε, για να είμαστε και σωστοί. Δεν κατέπεσε, έπεσε, ξαφνικά χάλασε μηχανή και έπεσε. Ήταν χτύπημα. Ήταν χτύπημα συνειδητό, στοχευμένο και πήγε στο στόχο του. Και έπληξε τη βάση. Τότε άλλαξαν τα δεδομένα, διότι από τη στιγμή που τα πρακτορία γράφουν ακροτήρι Cyprus,
η υπόθεση με τον τουρισμό τελειώνει, η ζημιά δηλαδή γίνεται και πρέπει πλέον να αλλάξουμε παιχνίδι και να πούμε ότι προέχει η ασφάλεια της χώρας. Εκεί η κυβέρνηση καθυστέρησε και περίμενε το... Πριν να πάμε σε αυτό, πριν την καθυστέρηση της κυβέρνησης, δεν υπήρξε συνεννόηση με τη Βρετανία. Δεν μας υπολόγισαν να μας ενημερώσουν, κύριε Ζαρούνα. Ο κύριος Στάρμερ, η αρχική του θέση ήταν ότι εμείς δεν συμμετέχουμε στις επιχειρήσεις και δεν δίνουμε διευκολύνσεις στους Αμερικανούς για τις βάσεις μας, και όταν λένε για τις βάσεις μας δεν εννοούν την Κύπρο. Όταν δεν αναφέρονται συγκεκριμένα, οι βάσεις που θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν είναι τρεις. Η μία είναι στη Βρετανία, η άλλη είναι στο Ακροτήρι και η άλλη είναι στο Διέκο Γκαρσία, το νησί που είναι στον Ινδικό ωκεανό, όπου από εκεί ξεκινούν τα βαριά βομβαρδιστικά των ΗΠΑ, τα Β1 και Β2. Και βασικά οι Βρετανοί αρνήθηκαν, θύμωσαν οι Αμερικανοί, τους πίεσαν και οπότε έκαναν ένα έτσι ενδιάμεσο βήμα οι Βρετανοί και είπαν «ΟΚ, θα παραχωρήσουμε διευκολύνσεις μόνο για αμυντικούς στόχους». Και ήταν ανάγκη, ας πούμε, να βγουν να το θέσουν σε δημόσια, σε μορφή διαγγέλματος για να... Για ποιο λόγο, διότι άλλαξαν πολιτική και έπρεπε να εξηγήσουν στον κόσμο τους γιατί άλλαξαν πολιτική. Με το φόβο να πληγεί το έδαφος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ναι, γιατί δεν ενημέρωσαν, δεν έδωσαν ποτέ το Ακροτήρι, δεν το έδωσαν ποτέ. Είπατε κι εσείς προηγουμένως ότι 3 τόπους εννοούν και ένας από τους 3 είναι το Ακροτήρι. Ναι, εδώ είναι αυτή η ασάφεια. Επέτρεψε στους άλλους, τους αντιπάλους, τους Ιρανούς δηλαδή, να το κατανοήσουν ότι θα χρησιμοποιηθεί και το Ακροτήρι εναντίον τους. Και κατά συνέπεια ήθελαν να προλάβουν αυτή την εξέλιξη και να χτυπήσουν προληπτικά για να τους υποχρεώσουν να μην το χρησιμοποιήσουν. Ακούστε, κύριε Ζαρούνα, δεν το έχουν ξεκαθαρίσει όμως. Δηλαδή δεν έκαναν ούτε αυτή τη χάρη στην Κυπριακή κυβέρνηση να το ξεκαθαρίσουν στο διάγγελμά τους. Πρώτα όλα αυτά έπρεπε να γίνει με προσυνεννόηση με την Κυπριακή Δημοκρατία. Να το πω, έχουμε στρατηγικό διάλογο εδώ και 2 χρόνια. Είμαστε στρατηγικοί εταίροι. Στα θέματα της ασφάλειας συνεννοούμαστε πάρα πολύ καλά. Έχω την αίσθηση ότι πιθανόν να μην ήμασταν καν ενημερωμένοι για το τι θα είχε πει ο κύριος Στάρμερ. Δεν είμαι σίγουρος, δεν μπορούμε να... Θα κάνουμε υποθέσεις επ' αυτού. Η υπόθεση ήταν ως εξής και τότε οι Ιρανοί έδρασαν. Αρχικά νομίζω οι πρώτοι πύραυλοι προέρχονταν από το Ιράν. Διότι αυτούς τους πυράβλους το Ιράν τους διαθέτει. Η δεύτερη κρούση με τα drones έγινε για τους εξής λόγους που θα εξηγήσω τεχνικούς, έγινε από το Λίβανο. Γιατί τα drones αυτά, τα 136, Shahed 136, έχουν ένα πρακτικό βεληνικές. Θεωρητικά έχουν 2.000 χιλιόμετρα. Αλλά πρακτικά, όπως αποδείχθηκε στην αιματηρός από τους Ουκρανούς, είναι 1.500 χιλιόμετρα. Η Κύπρος απέχει 1.250. Αντιλαμβάνεστε, θα εκτοξευτούν από ένα αλφα βάθος μέσα στο Ιρανικό έδαφος, άρα τα 1.250 γίνονται 1.400. Είναι οριακό να έρθουν στην Κύπρο και θα είναι εκτεθειμένα στο να καταρρευτούν σε όλη αυτή την απόσταση. Έτσι θεώρησαν ότι ο πιο πρακτικός τρόπος, αφού ενεργοποίησαν τους λεγόμενους πληρεξούσιους τους στην περιοχή περιλαμβανομένης της Χεσμολά του Λιβάνου, έδωσαν οδηγίες στην Χεσμολά να αναλάβει αυτή την αποστολή. Και έτσι ο πιθανότερος χώρος εκτόξευσης αυτών των πυράβλων είναι ο Λίβανος. Είναι πολύ κοντά στην Κύπρο, 250 τόσα χιλιόμετρα. Αυτό έχει ξεκαθαριστεί και ο κύριος Κώστα από πλευράς Ευρωπαϊκής Ένωσης το έχει πει κιόλας ξεκάθαρα, αν και είχε ξεκαθαριστεί χθες. Πριν πάμε σε αυτό, θέλω να φέρω ένα παράδειγμα. Χθες έβλεπα τον Ισπανό Υπουργό Εξωτερικών, κύριε Ζαρούνα, ο οποίος έκανε δηλώσεις και προς τον λαό της Ισπανίας και γενικότερα και αναφέρθηκε στις αμερικανικές βάσεις που υπάρχουν και στην Ισπανία. Τώρα, ας πούμε, διάβαζα πριν από λίγο ότι και πάλι εκτοξεύθηκαν νέες απειλές και από τη Χεσμολά, ότι που καλούν τις ευρωπαϊκές χώρες να μην εμπλακούν στον πόλεμο και προειδοποιούν σε όλους όσοι έχουν αμερικανικές βάσεις στα εδάφη τους. Χθες η Ισπανία τι επέλεξε να κάνει? Επέλεξε να τοποθετηθεί με σεβασμό προς τον πόλεμο του Ισραήλ και των ΗΠΑ, προς το θεοκρατικό καθεστώς, να διαφωνήσει επίσημα για το θεοκρατικό καθεστώς, αλλά να ενημερώσει τις ΗΠΑ ότι δεν έχουν θέση τα όποια μαχητικά σκάφη στις αμερικανικές βάσεις του εδάφους της Ισπανίας, γιατί ήθελε να διασφαλίσει την ασφάλεια του λαού του. Αυτό το πράγμα εμένα μου έκανε εντύπωση, κύριε Ζαρούνα. Δεν λέω ότι η Κύπρος είχε τη δυνατότητα να το κάνει, γιατί δεν είναι αυτή που διαχειρίζεται τις βάσεις τις βρετανικές, αλλά ούτε η Ισπανία τις αμερικανικές όμως, έτσι.
Εμείς γιατί δεν μπορούσαμε είναι κυρίαρχο ισπανικό έδαφος η βάση των Αμερικανών στην Ισπανία. Δεν είναι κυρίαρχο αμερικάνικο. Όχι. Ναι. Είναι επιενική. Εννοείται ότι είχε τη δυνατότητα να το κάνει ο Ισπανός Υπουργός Εξωτερικών. Ναι, αλλά. Μα και εμείς είχαμε μια δυνατότητα και να πω τη δυνατότητα μας. Με βάση τις συνθήκες του 1960, οι Βρετανοί δεν δικαιούνται να παραχωρούν διευκολύστες βάσεις σε κράτη που δεν είναι μέλη της κοινοπολιτείας, εκτός εάν. Για τρίτες χώρες δηλαδή που δεν είναι μέλη, ερωτηθεί η Κυπριακή Δημοκρατία και συνενέσει. Τότε γιατί δεν το κάναμε? Δεν το κάναμε γιατί η αρχική θέση των Βρετανών ήταν ότι δεν θα εμπλακούν στην επιχείρηση. Άρα εμείς θεωρήσαμε ότι δεν υπάρχει λόγος να τους στείλουμε. Άρα η ενόχληση της Λευκωσίας προς την Βρετανία είναι απολύτως δικαιολογημένη. Ότι άλλαξαν θέση χωρίς να τους το πούν. Νομίζω αυτή και έχει θέσει σε κίνδυνο τη χώρα. Και να σας πω και ένα πρακτικό και συγκεκριμένο πρόσφατο παράδειγμα. Όταν ήταν η προσπάθεια των Δυτικών να εξουδετερώσουν τον Καντάφη, και τέθηκε θέμα ενεργοποίησης και εμπλοκής του ακροτηρίου στις αεροπορικές προσβολές στο λιβικό έδαφος, ο τότε πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, ο Δημήτρης Χριστόφιας, κάλεσε τους Βρετανούς, ήταν πολιτική κίνηση, όχι νομική ή άλλος πώς, τους κάλεσε να αποφύγουν την χρήση του ακροτηρίου για τέτοιου είδους επιχειρήσεις. Οι Βρετανοί το σεβάστηκαν και επιχειρούσαν με ένα αέριο ανεφοδιασμό από την Βρετανία, ο ανεφοδιασμός πάνω από τη Μεσόγειο και έπληξαν τους στόχους τους στο λιβικό έδαφος. Άρα ακόμα και πολιτικά, εάν μια κυβέρνηση της Κύπρου θέλει να θέσει αυτό το πράγμα, μπορεί να το θέσει και οι Βρετανοί είναι υποχρεωμένοι να το λάβουν πολύ σοβαρά υπόψη. Γιατί ήδη οι Βρετανοί έχουν εκδώσει μέχρι και βιβλιάριο και λένε η λειτουργία των βάσεων εξαρτάται από δύο πράγματα. Το ένα είναι η συνένεση του κυπριακού λαού και το άλλο είναι η συνένεση της κυπριακής κυβέρνησης. Δεν μπορούμε να λειτουργήσουμε εάν δεν τα εξασφαλίζουμε με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο. Δηλαδή και ουδετερότητα, ας πούμε. Άρα, κύριε Ζαρούνα, με βάση αυτά που μας λέτε τώρα, προφανώς οι Βρετανοί προχώρησαν καθώς είχαν και την συνένεσή μας. Με βάση αυτά που μας λέτε. Δηλαδή, προχώρησαν χωρίς να έχουν τη συνένεσή μας. Δηλαδή, παραβίασαν και οι ίδιοι. Δεν το ξέρουμε. Εάν δεν προχώρησαν. Το ξέρουμε, αλλά, πάντως, είναι σαφές και το έχει αναφέρει και ο κύριος Στάρμερ ότι δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή μαχητικά αεροσκάφη των ΗΠΑ που να εκτελούν αποστολές στο Ιράν στις βρετανικές βάσεις. Ναι, αλλά με μια δήλωση του κύριου Στάρμερ, οι βάσεις ακροτηρίου. Αφέθηκε να νοηθεί ότι θα μπορούσε να ήταν και αυτές. Και δεν υπήρξε αυτή. Ξέρετε, κύριε Ζαρούνα, αυτή η συζήτηση δεν είναι δευτερεύουσα σημασία αυτή τη στιγμή. Αλλά χθες ήταν η ημέρα του χτυπήματος, κάτι πρωτόγνωρο τουλάχιστον για την σύγχρονη. Πρωτόγνωρο για τα κυπριακά εδάφη. Σήμερα όμως, αν ήταν άλλα τα δεδομένα, δηλαδή εάν αυτό το χτύπημα συνοδευόταν όχι μόνο από υλικές ζημιές και από θύματα, τότε αυτή η συζήτηση δεν θα ήταν δεύτερη, θα ήταν σε πρώτη, γιατί θα θέλαμε να καταλάβουμε πώς έγινε αυτή η δήλωση του κύριου Στάρμερ. Ποια συνεννόηση έκανε η Λευκωσία με την Βρετανία? Η Βρετανία σεβάστηκε τις προϋποθέσεις που είπατε και εσείς προηγουμένως? Εκείνο το κενό, κύριε Ζαρούνα, έχει τεράστια σημασία για να καταλάβουμε κιόλας την εξωτερική πολιτική της κυβέρνησης. Υπάρχει ακόμα ένα θέμα που σε αυτό πέσαμε έξω, γι' αυτό μας προέκυψαν έτσι γεγονότα. Η πρώτη αντίδραση, είπαμε, είμαστε η λογική του να ρίξουμε τους τόνους κλπ. Για τους γνωστούς λόγους και ευαισθησίες. Όταν όμως έγινε το χτύπημα και μετά, πρώτα το χτύπημα έπρεπε να το περιμένουμε από ποια άποψη? Διότι έπρεπε να καταλάβουμε τη διαφορετικότητα της κατάστασης από προηγούμενες, από τον πόλεμο των 12 ημερών που έγινε το καλοκαίρι. Ιράν, Τότε ο στόχος κατά του Ιράν ήταν η καταστροφή του πυρηνικού και του πυραυλικού προγράμματος. Αυτή τη φορά ο δηλωμένος στόχος και η πρώτη επιχείρηση που έγινε ήταν ο αποκεφαλισμός της ηγεσίας του Ιράν και η ανατροπή του συστήματος εκεί εξουσίας. Και ακριβώς αυτό το γεγονός έκανε το Ιράν να λειτουργήσει διαφορετικά, να λειτουργήσει στη λογική του Σαμψόν. Δηλαδή, απολεστεί η ψυχή μου μετά τον αλλοφύλο μου, να πάει να προκαλέσει ζημιές στα γειτονικά του κράτη και σε όσους περισσότερους μπορεί στην ακτίνα των δικών του πυραυλικών δυνατοτήτων, έτσι ώστε οι άλλοι να αντιδράσουν, να πιέσουν τις ΗΠΑ και να σταματήσουν τις επιχειρήσεις, άρα να επιβιώσει το καθεστώς. Αυτό το πράγμα, σε συνδυασμό με το Βεληνικές, μας έβαζε σε πιθανούς στόχους του Ιράν και έπρεπε να το περιμένουμε. Εμείς περιμέναμε το δεύτερο χτύπημα για να αντιληφθούμε ότι πλέον δεν είναι
το μοναδικό, και μακάρι να μην επιβεβαιωθώ, δεν θα είναι το τελευταίο. Θα επιχειρηθούν και άλλα. Και ευτυχώς που επιτέλους ενεργοποιηθήκαμε στη λογική ότι προέχει ασφάλεια της Κύπρου, ακόμα και αν δεν επλήγει το κυπριακό έδαφος, αλλά το έδαφος των βάσεων, και γι' αυτό πρέπει να ενεργοποιηθούμε πολιτικά, διπλωματικά και στρατιωτικά, έτσι ώστε να αποτρέψουμε ή να αποκρούσουμε μια ενδεχόμενη επίθεση. Συμβολή άλλων μεγάλων δυνάμεων και στο πλευρό μας και η Ελλάδα. Αυτό που είπατε, δεν επλήγει το κυπριακό έδαφος, ναι. Είναι το Βρετανικό βάζον, αλλά οι γύρω κοινότητες είναι άνθρωποι. Αυτό. Δηλαδή, λοιπόν, αν καταρρευτεί ένα ντρόουν και τα συντρίμμια πέσουν πάνω σε ένα χωριό, μη κακό μας. Ακριβώς. Θα έχουμε θύματα. Κύριε Ζαρούνα, θέλω να βάλουμε στη συζήτηση και θα το γυρίσουμε λίγο στο τι συμβαίνει στα στενά του Ορμούς και τον κύριο Χαραλαμπέλινα από το Λονδίνο. Είναι ειδικός σε θέματα φυσικού αερίου. Κύριε Χαραλαμπέλινα, καλό σας μεσημέρι. Με συγχωρείτε για την καθυστέρηση. Παρασυρθήκαμε από τη συζήτηση. Λοιπόν, καλή συζήτηση. Ναι, και ο κύριος Ζαρούνας εδώ μαζί μας. Κύριε Ζαρούνα, μια ερώτηση προς τον κύριο Ζαρούνα. Έχουμε πληροφόρηση για το τι ακριβώς επίσημη συμβαίνει αυτή τη στιγμή στα στενά του Ορμούς. Χθες ακούσαμε ότι έκλεισαν. Μετά δεν έχουμε επίσημη ενημέρωση. Είναι συγκεκριμένες οι πληροφορίες, κύριε Ζαρούνα. Ναι, η αρχική δήλωση των Ιρανών ήταν ότι κλείνουν των φρουρών της Επανάστασης. Ότι ό,τι πλοίο περάσει θα το καίμε. Ναι. Στη συνέχεια κατάλαβαν ότι κάτι τέτοιο θα ήταν να πυροβολήσουν το πόδι τους, γιατί χρησιμοποιούν και αυτοί τα στενά για να εξάγουν πετρέλαιο, για να εισάγουν διάφορα πράγματα που χρειάζονται ως οικονομία. Και στην πορεία αυτό που έγινε ήταν προληπτικά χτυπήματα των Αμερικανών. Έχουν βυθίσει 10 σκάφη του Ιρανικού ναυτικού. 11 νομίζω. 11, σωστό. Έτσι ώστε να αποτρέψουν την επιβολή μιας τέτοιας απαγόρευσης. Μάλιστα. Αλλά όμως... Το μέρος του κλεισίματος των στενών του Χορμούς. Καταρχήν είναι 39 χιλιόμετρα. Για να αντιληφθούμε πόσο στενά είναι. Ναι. Από τη μια πλευρά είναι το Ομάν. Να δείξουμε και το χάρτη των στενών. Ναι, δεν ακούω. Ναι, κύριε Έλληνα, τώρα μας ακούτε. Ακούω. Λοιπόν, πείτε, κύριε Ζαρούνα. Ναι. Από τον νότο αυτή η προεξοχή είναι το Ομάν και αυτό που συμμετέχει κόλπο είναι το κίτρινο, είναι το Ιράν. Το Ιράν διαθέτει πρώτον πυράβλους επιφανείας, όπως έχουμε εμείς τους Exocet. Έχουν ανάλογους πυράβλους δικής τους κατασκευής, πολύ μεγάλου βεληνικούς. Άρα με αυτούς τους πυράβλους μπορούν να παρεμποδίσουν και να στοχοποιήσουν το οποιοδήποτε τάνκερ επιχειρήσει να περάσει από τα στενά, εάν και εφόσον το εννοούν, ακόμα και με επιλεκτικό τρόπο, π.χ. να αφήσουν τα Κινέζικα να περάσουν. Υπάρχει δυνατότητα αναρχοθέτησης αυτών των στενών και το Ιράν διαθέτει και μικρά υποβρύχια που μπορούν να κάνουν και σαμποτάζ. Έχει μεγάλο αριθμό τέτοιων δικής του κατασκευής επίσης. Άρα πρακτικά το Ιράν, αν κρίνει ότι πρέπει να επιβάλλει τον αποκλεισμό των στενών, μπορεί να το κάνει με αυτούς τους 3 τρόπους τους οποίους περιέγραψα, τουλάχιστον με αυτούς. Λοιπόν, εκτιμάτε ότι θα διαρκέσει ακόμη 4 εβδομάδες ο πόλεμος, κύριε Ζαρούνα. Κανείς δεν μπορεί να κάνει αυτή την εκτίμηση. Είναι αυτό που δήλωσε ο κύριος Τραμπ, οι 4 εβδομάδες. Θεωρώ ότι εάν μέσα σε αυτό το χρόνο δεν επιτευχθεί ο μάξιμου στόχος που τέθηκε, που κατά τη γνώμη μου είναι πολύ δύσκολο να επιτευχθεί, δηλαδή η ανατροπή του καθεστώτος, τότε θα πάμε σε μια επιλογή δεύτερη, να υποχωρήσει το Ιράν, που ήδη έκανε προτάσεις, πρέπει να το πούμε. Το δήλωσε ο μεσολαβητής, ο Υπουργός Εξωτερικών του Ομάν, ότι οι Ιρανοί είχαν λίγο πολύ δεχτεί στην ουσία να περιορίσουν δραστικά το πυρηνικό τους πρόγραμμα. Εξάλλου δεν ήταν ποτέ στόχος τους πραγματικός να κάνουν πυρηνικά όπλα, γιατί απλούστατα δεν θα μπορούσαν να τα χρησιμοποιήσουν. Αν το Ισραήλ έχει 100 πυρηνικές βόμβες που έχει μεγαλύτερο αριθμό και αυτοί κατασκευάσουν 10, με το να τα χρησιμοποιήσουν θα τους ισοπαίδωνε το Ισραήλ. Κατά συνέπεια είναι για λόγους αποτρεπτικούς στη λογική του Βορειοκορεάτη ηγέτη που λέει εγώ έχω πυρηνικά, δεν μπορείτε να με χτυπήσετε, γιατί και μόνο να τα χρησιμοποιήσω ακόμα και μέσα στη χώρα μου, αυτοκτονικά δηλαδή, αυτό σημαίνει πυρηνικός χειμώνας στη μισή υδρόγειο. Άρα κανείς δεν επιχειρεί κάτι τέτοιο και διατηρείται στην εξουσία. Με αυτή τη λογική, την αποτρεπτική λογική, ήθελαν οι Ιρανοί να αποκτήσουν ή να είναι πολύ κοντά βασικά στη κατασκευή πυρηνικών όπλων και έφτασαν πολύ κοντά. Αυτή τη στιγμή οι Ιρανοί έχουν 460 κιλά εμπλουτισμένου ουρανίου σε επίπεδο 60% που μπορούν να κατασκευάσουν εντός 15 ημερών μέχρι και 11 πυρηνικές βόμβες.
Και αυτή τη στιγμή στις συζητήσεις είναι διατεθειμένοι αυτό το ουράνιο να το, να το αραιώσουν, δηλαδή να ρίξουν τον εμπλουτισμό του ήδη και να μπουν κάτω από αυστηρούς ελέγχους διεθνείς. Μπορεί αυτό το πράγμα δηλαδή να το πουλήσει ως νίκη ο κύριος Τραμπ, αντιστοίχως και με κάτι περιορισμούς σε ό,τι αφορά τα βεληνική. Λοιπόν, μου στέλνει ένας τηλεθεατής και μου λέει να σχολιάσουμε κιόλας, κύριε Λίνα και κύριε Ζαρούνα, τις πληροφορίες που έρχονται από το καθεστώς του Ιράν ότι ανακοίνωσαν την αναστολή ΦΕΤΦΑ, που είναι αυτό που απαγόρευε τη χρήση πυρηνικών όπλων σε αμάχους. Αλλά λόγω της έντονης στρατιωτικής κινητικότητας και της κατάστασης στη Μέση Ανατολή αναστέλει αυτή την προϋπόθεση, σύμφωνα με πληροφορίες, κύριε Ζαρούνα. Κάτι τέτοιο ασκεί πίεση, φανταζόμαστε, και στο Ισραήλ και στις ΗΠΑ. Αλλά φανταστείτε να χτυπήσουν το κουμπί, να πατήσουν το κουμπί όμως. Μα δεν έχουν κουμπί. Οι βόμβες δεν κατασκευάζονται από τη μια μέρα στην άλλη. Μπορεί να τις ετοιμάσουν, δεν θα είναι σίγουροι. Το χτύπημα των 12 ημερών ήταν στοχευμένο για το πυρηνικό εργοστάσιο του Ιράν και έφερε ζημιές, έτσι. Έκανε ζημιές σε αρκετές πυρηνικές εγκαταστάσεις, αλλά φαίνεται ότι δεν κατάφερε να καταστρέψει το ζητούμενο. Το ζητούμενο ήταν 460 κιλά εμπλουτισμένου ουρανίου σε επίπεδο 60%. Άρα στη φαρέτρα του Ιράν δεν υπάρχουν έτοιμες κατασκευασμένες πυρηνικές βόμβες, κύριε Ζαρούνα. Το πιο σημαντικό αυτή τη στιγμή αποτρεπτικό όπλο που διαθέτει το Ιράν είναι η πύραυλη βαλιστική με βεληνική 2.000 με 3.000 χιλιόμετρα, τα οποία απειλούν να πλήξουν και στόχο ακόμα μέχρι και την Ελλάδα. Με τόσο μεγάλο βεληνικές. Αναχαιτίζονται εύκολα αυτοί οι βαλιστικοί πύραυλοι? Κάποιοι εξ αυτών αναχαιτίζονται, κάποιοι όχι. Υπάρχει και ένας τύπος ο οποίος είναι επιρρηχητικός, ακόμα πιο δύσκολα. Διαθέτουν πλέον εκτός από βεληνικές και μεγάλη ακρίβεια και όταν χρησιμοποιούνται μαζικά έτσι ώστε να κορεστεί η αντιπυραυλική και αντιεροπορική άμυνα του αντιπάλου και έτσι κάποιους από αυτούς τους πυράβλους τους βλέπουμε στο Ισραήλ να χτυπούν συγκεκριμένους στόχους και να προκαλούν και σημαντικές ζημιές λόγω της ισχυρής γόμωσης, δηλαδή της εκρηκτικής κεφαλής που διαθέτουν. Με όλα τα διαθέσιμα μέσα που έχουμε τώρα εδώ στην περιοχή μας και με τις φρεγάτες τις ελληνικές που έρχονται και με τα μέσα που έχουν οι βρετανικές βάσεις, σε περίπτωση που χωρίς να κινδυνολογούμε το βάζουμε στο τραπέζι, ρηχθεί στη βρετανική βάση ένας τέτοιος βαλιστικός πύραυλος, μπορεί να αναχαιτιστεί? Ναι, νομίζω ότι υπάρχουν πλέον οι δυνατότητες, υπάρχουν αρκετά μέσα και βρετανικά και ελληνικά και τα δικά μας μέσα, διότι διαθέτουμε και εμείς αντιβαλιστική άμυνα. Έχουμε 3 μονάδες, τις 2 παλαιότερες τις ρωσικές, μια με μικροβελληνικές, μια με μεσαίο και τώρα το Μπαράκ, το σύστημα που είναι Ισραηλινών προδιαγραφών και κατασκευής με αυξημένες δυνατότητες. Οπότε νομίζω ότι έχουμε τα μέσα. Δεν είναι 100% ασφάλεια, ακόμα και το Ισραήλ που είναι πολύ πιο συγκροτημένο στα θέματα αντιβαλιστικής άμυνας. Κάποιοι μπορεί να ξεφύγουν, αλλά όλα αυτά είναι με πιθανότητες. Αυξάνονται οι πιθανότητες να ανακόψουμε, να αποτρέψουμε και να εμποδίσουμε ένα τέτοιο χτύπημα. Είναι πολύ σοβαρά προβλήματα που θα έρθουν να βρουν την καθημερινότητά μας, κύριε Ζαρούνα. Να πω κάτι σε σχέση και με το άλλο που με ρωτήσατε που πριν και απάντησα για τον κίνδυνο. Ο κίνδυνος προέρχεται από αυτό που θα περιγράψω τώρα. Βγήκε εκείνος ο στρατηγός των φρουρών της Επανάστασης και είπε ότι μπορεί να πλήξει την Κύπρο. Αν ήταν μόνον αυτός, θα έλεγα, το λαμβάνουμε υπόψη, εξού και αυξήθηκαν. Αυτή η συνέντευξη που είναι 28 του Φεβρουάριου. Ναι. Αλλά είναι βασικά στη λογική που περίγραψα πριν, ότι χτυπούν περιφερειακά για να προκαλέσουν δυσαρέσκεια και να πιεστούν οι Ηνωμένες Πολιτείες να τερματίσουν τις επιχειρήσεις. Υπάρχει όμως ακόμα μια δήλωση, η οποία αν την προσθέσουμε μας κάνει να ανησυχούμε. Είναι η δήλωση Αρακτσί. Αρακτσί είναι ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν, ο οποίος είπε ότι, ξέρετε, δεν υπάρχει πλέον κεντρικός έλεγχος των δυνάμεων του καθεστώτος, είτε φρουροί της Επανάστασης ονομάζονται, είτε Ιρανικός στρατός ονομάζονται. Λειτουργούν αυτόνομα, ανά επαρχία, ανά ενότητα, μονάδες κλπ. Στους οποίους έχουν δοθεί οδηγίες πριν, δεν έχουμε επικοινωνία μαζί τους. Άρα σημαίνει ότι άνθρωποι σαν τον κύριο Τζαμπαρί, τον στρατηγό αυτό, μπορούν να αυτονομηθούν και αν θεωρήσουν οι ίδιοι
ότι η Κύπρος είναι ένας νόμιμος στόχος και δικαιολογημένος, μπορεί να πάρουν την πρωτοβουλία από μόνοι τους και να μας πλήξουν. Γι' αυτό το λόγο χρειαζόμαστε επίγον και ευτυχώς ήρθε και έρχεται και είναι στον δρόμο και οι φρεγάτες η βοήθεια και θα έρθουν και οι επιπλέον βοήθειες που ζητήσαμε από Γάλλους και από Γερμανούς, γιατί πραγματικά υπάρχει σοβαρός κίνδυνος. Λοιπόν, κλείνοντας, κύριε Ζαρούνα, μια ερώτηση. Το Ισραήλ από τη μέρα που χτυπήθηκαν οι βάσεις ακροτηρίου, η αντίδρασή του δεν σας φάνηκε χλιαρή ως προς την Κύπρο? Νομίζω το Ισραήλ είναι επικεντρωμένο στα δικά του, διότι... Ναι, αλλά η Κύπρος είμαστε, υποτίθεται, ένας σύμμαχος του Ισραήλ, ξεκάθαρα, με πολλές επικοινωνίες. Δεν είδαμε δηλαδή αυτή την τοποθέτηση που κάποιοι θα ανέμεναν από πλευράς Ισραήλ. Θα αναμέναμε μια δημόσια τοποθέτηση. Ακριβώς. Θεωρώ ότι στο παρασκήνιο γίνονται πράγματα, μας ενημερώνουν για τις απειλές που αντιμετωπίζουμε, που πηγαίνουν, που δεν πηγαίνουν πύραυλοι. Υπάρχει νομίζω σε επίπεδο επιχειρησιακό, υπάρχει. Ούτε από τις Ηνωμένες Πολιτείες άκουσα κάτι. Ενδεχομένως είναι για να μην μας στοχοποιήσουν. Πιστεύετε? Ναι, παίζει ρόλο και αυτό. Δηλαδή με τους Βρετανούς που ακόμη μισοείπαν ότι θα χρησιμοποιήσουν τις βάσεις και στοχοποιηθήκαμε. Αν δείξουμε σε αυτή τη συγκυρία ότι υπάρχει και αυτή η συνεννόηση δημόσια, τότε ενδεχομένως να αυξηθούν οι κίνδυνοι να στοχοποιηθούμε από τους Ιρανούς και γι' αυτό το λόγο να αποφεύγονται οι πολιτικές τοποθετήσεις. Λοιπόν, τώρα το νεότερο στο μέτωπο του πολέμου είναι ότι υπάρχει μια εκτόξευση πυράβλων πολλών μαζικών από το Ιράν και τη Χεσμολάχ στο Ισραήλ. Αυτό που σας είπα, ο κορεσμός της Αράμινας. Ακριβώς. Και αυτή η προειδοποίηση της Τεχεράνης σε ευρωπαϊκές χώρες να μην εμπλακούν στον πόλεμο. Αυτό εντάξει είναι μια απειλή την οποία κάνω. Λοιπόν, δεν ξέρω τι θα ξημερώσει, κύριε Ζαρούνα. Στα της Κύπρου, ευτυχώς η κατάσταση είναι ήρεμη. Έκλεισε ένα 24ωρο. Ναι, ήταν χθες γύρω στις 12 και κάτι το μεσημέρι που δεχθήκαμε την επίθεση η οποία αναχαιτίστηκε. Έκλεισε ένα 24ωρο ήρεμο. Κρατάω αυτό που είπατε, ότι δεν είστε σίγουρος ότι θα είναι και το τελευταίο χτύπημα. Ευχόμαστε πραγματικά να φύγει από το πρόβλημα η Κύπρος. Να σας δώσω και μια θετική ανάγνωση. Για πείτε. Διότι ουδέν κακό να μηγές καλού. Αυτό ισχύει. Αυτή ήταν το μικρότερο κακό που μας βρήκε και ελπίζω να μην υπάρξει άλλο, για να λέμε και... Όμως μας ενεργοποίησε σαν χώρα, σαν μηχανισμοί κλπ. Και για τα θέματα της πολιτικής άμυνας και τα θέματα της αντιβαλιστικής άμυνας και τις σχέσεις μας με τους εταίρους μας, με την Ελλάδα, την οποία κακώς περιγράφεται ως εταίρος. Δεν είναι εταίρος η Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι θεσμικά σύμμαχος και εγγυητής της Κύπρου και ως τέτοιος, πέραν όλων των άλλων, οφείλει να μας βοηθά και να μας προστατεύει. Οπότε αυτή η Ελλάδα αυτή τη φορά ήρθε και ήρθε με έναν συμβολικό τρόπο, γιατί η φρεγάτα έχει το όνομα του Κίμωνα, ο οποίος προστάτευσε την Κύπρο από τους Πέρσες πριν 2.500 χρόνια. Φυσικά να μην ξεχνάμε και την κατάληξη. Ο Κίμωνας πέθανε, δεν είναι για ο θάνατο, μακάρι να ήταν μόνο αυτό. Για όσους ξέρουν την ιστορία, ακολούθησε η ειρήνη του Καλλία. Και σε αυτή την ειρήνη οι Αθηναίοι έδωσαν την Κύπρο πίσω στους Πέρσες και κράτησαν το Αιγαίο. Λοιπόν, ας έρθουμε λίγο στη σύγχρονη. Ναι, αυτό τα διαβάζουμε όλα από χθες, η σύγκριση που γίνεται. Εντάξει, η ιστορία επαναλαμβάνεται. Αυτό λένε οι ειδικοί και οι ιστορικοί. Αλλά εγώ θα πω ότι την ιστορία τη ζει αυτός που τη ζει. Αυτός που τη γράφει, πάντα τη γράφει λίγο αλλοιωμένα. Άρα ας κρατάμε και αυτό το δεδομένο. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας εδώ, κύριε Ζαρούνα. Θα είστε και το απόγευμα στον Σωτήρη Παρούτη, έτσι. Να είστε καλά, σας χαιρετώ. Πάμε σε